Λοιπόν, ο Σύλλογος Ποντίων οι Ακρίτες διοργάνωσαν για 13η συνεχή χρονιά βραδιά με ποντιακά εδέσματα. Η εκδήλωση ήταν μια αφιερωμένη βεβαίως στην τρίτη ηλικία, στα μέλη αλλά και στους φίλους του Συλλόγου. Πάμε να παρακολουθήσουμε, είναι μια εκπληκτική εκδήλωση. Φθινοπορεινή συνάντηση με κύριο στόχο τη διαφήμιση των ποντιακών εδεσμάτων διοργάνωσε ο Σύλλογος Ποντίων οι Ακρίτες τους Επταμήλους. Ποντιακές νοστιμιές, χορό και τραγούδι είχαν την ευκαιρία να απολαύσουν πόντι και όχι μόνο που βρέθηκαν στο χώρο της εκδήλωσης. Η γιορτή μας αποκλειστικό σκοπό έχει να διαφημίσουμε τα ποντιακά εδέσματα και ο μόνος τρόπος είναι κάθε χρόνο στα μέσα, μάλλον το δεύτερο δεκαήμερο του Νοεμβρίου, να κάνουμε τη γιορτή αυτή. Προσφέρουμε, μας τα κάνουν οι γυναίκες και τα προσφέρουμε δωρεάν στους καλεσμένους μας. Η ποντιακή κουζίνα έχει ξεπεράσει τα όρια της γεύσης και από γευστικό και αισθησιακό ερέθισμα έχει διευρυνθεί σε βίωμα πολιτισμικό. Τα ποντιακά εδέσματα αποτελούν επιστροφή σε μια ισορροπημένη διατροφή γεμάτη σοφία, δημιουργικότητα, ευρηματικότητα και τέχνη. Οι ποντιακές νοστιμιές που προσφέρθηκαν το βράδυ της εκδήλωσης είχαν ως πρώτες ύλες το γάλα και τα ζυμαρικά, ενώ σε συνδυασμό με την ποντιακή λύρα και το τραγούδι ανακάλεσαν μνήμες από τον πόντο. Είναι η σούπα μας, η κοινός σούπα μας, κανωμένο σουρουβάν, πισία, πυρεσκία, τσιριχτά, πιλάφ με πληγούρι, σιρών. Είναι το ωραιότερο φαγητό των ποντίων. Έχουμε μετά διάφορα ταουτία, είναι πάρα πολύ ωραία. Έχουμε τις πίτες, διάφορες πίτες, τα οποία είναι διάφορες ποιότητες. Είναι μια ευκαιρία και για τους νεολαίους και σήμερα βλέπω ότι πραγματικά έχει αρκετούς νεολαίους για να γευτούν τα φαγητά που είχαν στον πόντο, με βάση κύρια το γάλα, τα ζυμαρικά, τα φασόλια ενδεχομένως, τα λάχανα, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο και οι μη πόντοι να γευτούν αυτές τις γεύσεις. Είναι πραγματικά μια ιδιαίτερα υγιεινή κουζίνα. Ο πρόεδρος του Συλλόγου αναφέρθηκε και στις σημαντικότερες δράσεις για το επόμενο εξάμηνο. Μπροστά μας είναι ο ετήσιος χορός. Είναι στις 26 Ιανουαρίου. Πιο μπροστά έχουμε την πρώτη Κυριακή του Δεκεμβρίου, θα έχουμε ψηφοφορία, εκλογές για την ανάδειξη του νέου Διοικητικού Συμβουλίου. Εν συνεχεία θα έχουμε το κόψιμο της Βασιλόπιτας. Πάμε μετά στην γενοκτονία, 19 Μαΐου, εκεί δείχνουμε όλη τη βαρύτητά μας, αναλόγως με τα προγράμματα τα οποία μαζεύονται όλοι οι ποντιακοί σύλλογοι και κάνουμε το πρόγραμμα το οποίο το εφαρμόζουμε όταν τι απόφαση θα πάρουμε. Ο Παύλος Καρυπίδης παρότρινε τα νέα παιδιά να μπουν στα χορευτικά τμήματα όλων των συλλόγων, αλλάζοντας ακόμη και τον τρόπο διασκέδασής τους. Να αλλάξουμε τη διασκέδασή μας. Εκεί που βγαίναμε 6 φορές ενδεχομένως έξω για να πιούμε ένα ποτό, μπορούμε να πάμε σε συλλόγους, μπορούμε να ακολουθήσουμε λίγο την παράδοση, που για κάποιους μπορεί να θεωρηθεί συντήρηση και οπισθοδρόμηση. Για μένα είναι ιδιαίτερα προοδευτική η διαδικασία των πολιτιστικών συλλόγων. Εγώ θα έλεγα ότι οι γονείς είναι τεράστια ευκαιρία να σμπρώξουν τα παιδιά προς τους συλλόγους, τους πολιτιστικούς και γενικά στην παράδοση.